Για να πολλά. Το χρόνο πάλι εδώ πέρα να είμαστε. Να κάνουμε καλύτερα πράγματα. Έλα. Για δοκίμασε. Ωραία. Πολύ ωραία, έβρασε. Λάσε, μισή ώρα είναι έτοιμο. Έτοιμο είναι. Μισή ώρα. Θέλουμε να πάρουμε λίγο χρώμα να μην εσείς που έχετε εδώ κάτι που θα δείτε και θα κρατήσετε πέρα για τους τρέφους. Έλα δείτε τσιγαρίδες εδώ, ωραίες τσιγαρίδες. Παραδοσιακές τσιγαρίδες. Να σε δοκιμάσεις λίγο, Ρίτα. Ωραία είναι τέτοιο, θα με πιάσει. Είναι ωραίες, ωραίες. Πάμε και τα περάσει, πάλι είναι πολύ ωραίες. Πάμε μας εδώ με το σταλιά να ξύρει τα αγκαλιά. Άνοιξες έτσι.